Εμείς τη ζωή μας τη ζούμε χωρίς κλισέ. Δεν είμαστε ούτε όμορφοι ούτε άσχημοι. Μας ενδιαφέρει να είμαστε ωραίοι τύποι. Είτε τα μαλλιά μας είναι ξανθά είτε σκούρα, οι μύτες μας γαμψές ή ίσχες, τα μάτια μας πράσινα ή καστανά, τα πόδια μας κοντά ή μακριά. Και ορίστε τώρα, η τέχνη του θεάτρου που περιμέναμε να είναι έκφραση ελευθερίας, πάει να μας περιορίσει, να μας εντάξει σε κανόνες, κουτιά και ταξικά τερετύπια, χωρίς να λαμβάνει υπόψη την τρικυμία και ορμή που εκπέμπει ο καθένας μας. Κυκλοφορούν παιδιά με όμορφα πρόσωπα αλλά διάθεση συνταξιού. Παιδιά με ασύμετρα χαρακτηριστικά αλλά σπάνια ακτινοβολία. Παιδιά με κοινότυπα σουλούπια αλλά δυνατή εσωτερική ομορφιά και ανώθευτη έκφραση που αφήνει βαθιά ίχνη. Μας τις πάρει αυτή η τακτοποίηση.